αποφάσισε να κάνει ένα πάρτι με τους φίλους της. Όμως είχε δύο καλεσμένους οι οποίοι είχαν διαφορετική άποψη. Λοιπόν, παιδιά, αρχίστε το DJ πάρτι! Άρισα να λαμβάνω εγώ για το Θα αναλάβω εγώ. Γεια σου υπάρχει αδερφή μου, το σπίτι δικό μας. Μας λες πάλι εγώ Θα βρω μια λύση. να κάνουμε διαγωνισμό. Συμφωνώ, θα κάνω διαγωνισμό. Πες το και στα παιδιά. Παιδιά, άφηστε να σας βάλει μουσική. Ο Ζαφύρης, ο Λάζαρος, ο Ζαφύρης, ο Λάζαρος. Περιμένουμε, παιδιά, δεν διαλέξαμε σαν ακριβείς. Δεν είναι κάποιος δίκαιο. Ναι, είμαι εγώ. Yes, κέρδισα. Μην είσαι τόσο σίγουρος. Τελικά ο διαγωνισμός άρχισε. Ο νικητής ήταν ο Ζαφύρης. Όμως χάθηκε η κακά βλεγμένη μπλεξίματα στο σπίτι της επειδή ψήφισε τον άνθρωπο.